Και παίζουμε. Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, πες να είστε όλοι καλά. Focus Gamer εδώ πέρα, το ξέρετε όλοι, όσοι το βλέπετε. Σήμερα παίζουμε ένα τρομακτικό παιχνίδι, οπότε άμα είστε μικρός, yes. Five Nights at Freddy's. Το ξέρετε οι περισσότεροι. Σήμερα παίζουμε το 1. Άμα θέλετε να παίξω 4, 3, 2, ό,τι να είναι. Λοιπόν, πάμε new game. Yeah. Λοιπόν, ναι, αυτός εδώ είναι περίεργο. Ναι, αυτός είναι ο κύριος του παιχνιδιού. Έχουμε κι άλλα άτομα που μας κυνηγάνε. Αλλά αυτός είναι ο πιο... αυτός που τον ξέρουν όλοι περίπου. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ποιος με παίρνει τηλέφωνο πάλι, έλα ρε Γιώργη. Τα αρκουδάκια υπήρχανε παλιά. Όχι ρε, έχει κάνει update, σου λέει που είναι. Hello τι, mute, πού κάνω mute. Να, οκ, λοιπόν, είμαστε ok. Παιδιά είναι πολύ τρομακτικό αυτό το παιχνίδι, οπότε. Αλλά και μπαταρία. Εκεί θα τους λέει μάλλον, δεν νομίζω. Πώς, εκεί μέσα, στην κουτίνα θα είναι. Παιδιά είναι, αυτό το άγχος. Μην κουνηθείτε. Φρέντι σε κοιτάζω. Ο καφέ λέγεται Φρέντι, να ξέρετε. Νομίζω εδώ θα τους λέει. Λέει εδώ πέρα τους χαρακτήρες, αλλά δεν ξέρω αν κουνηθούν και δεν τους λέει. Γιατί δεν κάνεις εδώ πέρα. Έτσι δεν είναι. Ωραία. Ποιος λέει ντομποντομποντο. Κάποιον είδα από εδώ. Όχι. Μην κουνηθείτε. Και το μεταξύ επιβιώσω είναι 2 η ώρα. Να κλείσω τις πόρτες. Έχω power, κάτσε το power γιατί δεν κατεβαίνει. Θα κατεβεί το power. Οπότε είμαι ok. Έχει κολλήσει. Όπα. Ωραία, εγώ το πάω. Α, ναι, το έχω κατεβάσει από το Hammer Mode και δεν έχει power. Λοιπόν, δεν πειράζει. Μάλλον, δεν ξέρω. Όπα! Γιατί πήγε. Όχι, το καθιστάρι πελάτε δίπλα! Να το που είχες. Εδώ είσαι. Κάτσε εκεί, μην κουνηθείς γιατί θα σε σπάσω. Αυτοί δεν έχουν κουνηθεί. Αυτά όχι, επειδή έχουμε 100 power δεν την κλείσω. Τουλάχιστον να επιβιώσω ένα night. Δεν έχω ανοιχτά τα φώτα. Όπα, κουνήθηκε. Να το ναι. Να το ναι. Κάτσε εκεί μη φυγείς. Πάω στους άλλους. Εσείς εδώ τίποτα, ούτε το μάτι να κουνήσετε, ούτε τίποτα. Εσύ γιατί κάθεσαι εκεί. Αυτοί γιατί δεν κουνιούνται. Στο 2 night man. Ναι, 5 ώρα είναι. Ωραία. Όπα, αυτός νομίζω ήρθε πιο κοντά. Δεν είμαι σίγουρος, παιδιά. Όπα! Παιδιά, είναι δίπλα ακριβώς. Είναι δίπλα ακριβώς. Με κοιτάζει. Από εδώ δεν είναι κανείς. Μπράβο, ωραία.
Γιατί με κοιτάζεις έτσι μέσα στα μούτρα? Γάμο! Γεια σου. Ναι! Guys, τα καταφέραμε. Με 100% power. Yeah, ρε παιδιά, ναι. Έχουμε και δεύτερο night. Ποιος είναι πάλι? Αλλά κατευθείαν, ακόμα δεν κλειτήσαμε και πήγες εκεί. Πότε ήρθες εδώ? Αυτοί εδώ δεν έχουν ολοκληρωθεί καθόλου. Εσύ γιατί δεν βγει? Αυτή γιατί... Ούτε σαν το κουτίκα δεν έχει βγει καθόλου. Δεν το φάτε ρε, δεν το φάτε ρε. Κάτσε μην έρθει ο άλλος. Γιατί μπορεί να κολλάει. Όπα, όπα. Ναι, γεια σου! Τι κάνεις? Ας το τυφλώσω, Πού πήγε? Κουρέθηκε! Ναι, καλά! Ζήτω τώρα εκεί. Λέει... Όχι, εδώ. Ποιος ήρθε? Πάλι αυτός. Ω! Γεια σου Φρέντι, τι κάνεις, όλα καλά? Ναι ρε, εγώ πήγα σχολείο σήμερα, είχα 5 ώρα. Μια χαρά ήμουν εγώ. Γιατί με κοιτάς έτσι? Ξύπνα, καλημερούδια, εδώ δεν θέλαμε φάση. Ο άλλος με κοιτάζει σαν εγώ είμαι έτσι όταν βλέπω ότι κάνουμε τέσσερα μαθηματικά. Αυτός με κοιτάζει, λες και να μου πει τα νέα, έλα. Εσύ δεν κάνεις τίποτα. Θα βγεις την κουρσίδα του. Ο άλλος είναι έτοιμος, λες και σκοτώνει τον Darth Vader. Ναι, αυτός ήρθε εδώ. Κάτσε. Πού τον? Λοιπόν. Α, πήγε στην κανονική του θέση. Αυτό δεν είχα ξαναμιλήσει. Είναι 3 η ώρα. Ωραία. Αυτός ακόμα να τον δει. Τι κάνεις στη δουλειά αυτή? Τι κάνεις? Ωραία, επιβιώσαμε, πάμε και στην τρίτη νύχτα. Λοιπόν. Ναι. Όπα. Αυτός εκεί τι κάνει και περιμένει? Να το βγάλει μια φωτογραφία, περιμένετε. Παφ. Ναι. Δεν ξέρω πότε. Βέβαια δεν είναι δίκαιο, θα τις κλείνω μόνο όταν είναι δίπλα. Γιατί είχε 100%. Μα κάποιος κάνει...
Ποιος τραγουδάει? Οπα, εσύ ήρθες εδώ, κάτσε. Γεια σου, γεια σου. Τα αρκουδάκια δεν υπήρχαν πια. Παλιά, όχι πια. Γεια σου. Κάνει πολύ φασαρία το φως. Α, αυτός έφυγε, κάτσε. Ω, αυτός ξύμνησε. Κάτι κάνει αυτός η κουζίνα. Δεν μαγειρεύει, φτιάξε μου καμιά σουλακόπι ταπεινά. Γύρισα και από το σχολείο 5 ώρες. Πολύ είναι τώρα. Όχι ότι θα είχα 7 ώρες κιόλας. Μια σουβλακόπιτσα καλή θα ήταν, κύριε Τσικά. Α, ήρθε μου τη φέρει, παιδιά. Περιμένετε, έλα. Φέρτη. Πούντι η γυρόπιτα. Καλά. Ω, έφερε φασολάδα. Άμα έφερε φασολάδα, του κλείνει την πόρτα. Α, να, το έτοιμος είναι να μου δώσει τη φασολάδα ή την γυρόπιτα, ό,τι κρατάει. Τον βλέπω λίγο με μάτια περίεργα, οπότε φασολάδα δεν θα έχει. Ρε εσύ, σου είπα γυρόπιτα. Τι είναι αυτό? Έχει κολλήσει εκεί πίσω τώρα και δεν μπορώ να το δω. Ω, γεια σου. Περίεργος λίγο είναι. Όπα. Ναι, καλά, φώτο, βίντεο. Αυτός εκεί κάθεται, ο στρατιωτάκης. Αυτός εδώ θα μείνει εκεί με το στόμα ανοιχτό. Όπα, ο Φρέντι κουνήθηκε. Πάει να κατουρίσει. Εσύ, Φρέντι. Μπήκες κορτσίστηκες. Ναι, καλά. Βλέπετε τα μάτια. Κάτσε, έφυγε, κάτσε. Με το στόμα ανοιχτό, έτσι πως είναι και το παιχνίδι, θα πει τραπέζιο, έτσι θα είναι. Ρε έτσι Φρέντι, είσαι σκοτσίστηκες, βγες από εκεί. Τι έγινε? Παναγία μου. Είναι δίπλα μου. Οκ. Πάλι καλά βγήκε από τις κορτσίστηκες και δεν ξέρω που έχει πάει. Α, να, αυτός περιμένει τον Φρέντι να κατουρίσει και μετά να μπει αυτός. Άρα ο Φρέντι μπήκε στις αγορίστηκες. Δεν θέλεις κατουρικό. Ναι, τελειώσαμε το κατούριμα και τις γυρόπιτες και τα... Να παίξω τώρα και το τέταρτο. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο γιατί δεν μπορώ να παίξω και το τέταρτο, είναι και 14 λεπτά. Τέλος πάντων παιδιά, άμα σας άρεσε αφήστε κανένα like.